Έχουμε τον κύριο Νίκο Μάτζο, προπονητή της Χάνθ. Κύριε Μάτζο, ένα σχόλιο για το μάτς. Συγχαρητήρια στον Φίλιππο. Έτσι φαίνεται ότι θα έχει μια ομάδα με προσωπικότητες και συγχρόνως με μια σύνθεση με νέα παιδιά. Ελπίζω να καταφέρουν τους στόχους. Είναι και δικιά μου επιθυμία. Έγινε καλό παιχνίδι σήμερα. Τρέξαμε, υδρώσαμε. Άλλωστε είναι το πρώτο διπλό για μας. Πήγαν όλα καλά. Δεν έχουμε τραυματισμούς. Πήγαν όλα καλά. Συνεχίζουμε. Ευχαριστώ. Μαζί μας ο κύριος Κώστας Τούτσης, προπονητής του Φιλίππου Βέρειας. Κύριε Τούτση, ένα σχόλιο για το μάτς. Ήταν το δεύτερο παιχνίδι φιλικό. Ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να δούμε το πού βρισκόμαστε. Η ομάδα είναι αρκετά φορτωμένη, αρκετά κουρασμένη. Είμαστε με διπλές προπονήσεις εδώ και τουλάχιστον 2 εβδομάδες. Το πρωί τα παιδιά σηκώσαν πολλά κιλά στα βάρη. Είδαμε κάποια πράγματα τα οποία το παιχνίδι μας έδειξε και παιχνίδι με το παιχνίδι, προπόνηση με την προπόνηση, σιγά σιγά θα προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε την εικόνα της ομάδας. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου στην ομάδα της ΚΑΝΘ και στο φίλο μου τον Νίκο τον Μάτζο, ό,τι καλύτερο στην προσπάθεια που κάνει στην ομάδα του. Ευχαριστούμε.